Εδώ και λίγες μέρες έχουμε φτιάξει την μπεμπέ βιτρίνα και δεν μπορούσα να μην σας τη δείξω. Κοιτάξτε εδώ τι σας έχω. Ξεκινάω με αυτό το υπέροχο σετ πετσετούλες σε ροζ που έχει ελεφαντάκι. Είναι 2 τεμαχίων, μικρή και μεγάλη, αλλά είναι και σε κίτρινη με ζεύρα. Δεν μπορώ, είναι πολύ χαριτωμένα για τους μικρούς μας φίλους. Κοιτάξτε όμως εδώ τι έχουμε στρώσει. Έχουμε στρώσει αυτή την υπέροχη κουβέρτα που είναι και φωσφοριζέ. Ναι. Κάνει μαγικά. Μόλις κλείσει τα φώτα φωσφορίζουν οι δεινόσαυροι. Wow. Είναι με φλισάκι απ' έξω και το προβατάκι το λατρεμένο από μέσα. Το έχουμε συνδυάσει με υπέροχα σετ σεντονάκια με δεινόσαυρους. Κάτω σέντονο, πάνω σέντονο μαξιλαροθήκη, που από πίσω έχει και τις πατημασιές από τους υπέροχους δεινόσαυρους. Υπέροχο σεντονάκι. Έχουμε κι άλλο σεντονάκι με δεινόσαυρους. Σετάκι κι αυτό. Κάτω σέντονο, πάνω σέντονο μαξιλαροθήκη. Να δείξω και αυτόν τον ωραίο κύκνο. Κοιτάξτε εδώ. Σε αυτό το υπέροχο μέντα χρώμα θα το πω. Έχουμε βάλει ωραίες κάπες για τους μικρούς μας φίλους. Και θέλω να σας δείξω τα 2 καινούργια σχέδια που μόλις μας ήρθαν. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ το σεντονάκι, που είναι με το αρκουδάκι που είναι πάνω στο ελικοπτεράκι. Αλλά θέλω να κλείσω με αυτό. Το αγαπώ, το λατρεύω. Κοιτάξτε εδώ. Αχ, είναι με καρουζέλ. Και βγαίνει και σε αυτό το ροζ καρουζέλ, αλλά και σε γαλάζιο για τα αγοράκια μας. Αχ, πείτε μου στα σχόλια, τι σας άρεσε πιο πολύ από όλα αυτά.